Το βάρος της Θράκης εκτιμώ ότι μπορεί να το σηκώσει μόνο το Δημοκρατίο Πανεπιστήμιο Θράκης, το οποίο δεν είναι πανεπιστήμιο μιας πόλης, αλλά ολόκληρης της Θράκης. Αυτό είναι το σχόλιο του υποναύαρχου του Λιμενικού Σώματος Αναποστρατεία Νικόλαου Παπανικολόπουλου σε άρθρο του που δημοσιεύτηκε σε ό,τι έχει να κάνει με την ίδρυση του Ινστιτούτου Θρακικών Μελετών που εγκαινιάστηκε πρόσφατα από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας Προκόπη Παυλόπουλο στην Αλεξανδρούπολη. Μετά από 20 χρόνια και πλέον ήρθε στην επικαιρότητα και πάλι το θέμα του Ινστιτούτου Θρακικών Μελετών. Ή ερευνών. Είχε γίνει μια προσπάθεια την περίοδο 1994-1996 με το Παγκόσμιο Ίδρυμα των Απανταχού Θρακών Παναγία Κοσμοσότηρα. Την πρωτοβουλία την είχε πάρει τότε η Ιερά Μητρόπολη Αλεξανδρουπόλεως και πράγματι έγινε ένα ίδρυμα το οποίο ήταν με μορφή νομικού προσώπου ιδιωτικού δικαίου. Το ίδρυμα αυτό όμως το 2009 καταργήθηκε, διαλύθηκε γιατί δεν μπορούσε να ανταποκριθεί στους σκοπούς του. Σήμερα λοιπόν ο Δήμος Αλεξανδρούπολης παίρνει μια καινούργια πρωτοβουλία να κάνει αυτό το ίδρυμα, πλην όμως νομίζω ότι και αυτό θα κινδυνεύσει να αποτύχει, διότι δεν είναι δυνατόν ένας Δήμος ή μια Ιερά Μητρόπολης να σηκώσουν όλο το βάρος της Θράκης. Επίσης ο κ. Παπανικολόπουλος τονίζει πως με τη συνδρομή όλων των φορέων και από τους τρεις νομούς της Θράκης και με τη συμβολή του νέου Περιφερειάρχη, το Δημοκρατίο Πανεπιστήμιο Θράκης θα εκπληρώσει τους σκοπούς και τους στόχους του θρακικού ελληνισμού που ξεκίνησαν τον Αύγουστο του 1994, χωρίς μέχρι σήμερα να έχουν εκπληρωθεί. Το βάρος της Θράκης θα μπορούσε να το σηκώσει το Δημοκρατίο Πανεπιστήμιο Θράκης, το οποίο από το 2000 έχει και ένα ειδικό τμήμα πανευξήνιων σπουδών και αυτό το τμήμα θα μπορούσε στα πλαίσια της νομοθεσίας των πανεπιστημίων και συγκεκριμένα στα πλαίσια των πανεπιστημιακών ερευνητικών ιδρυμάτων να γίνει ένα νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου το οποίο θα στηριχθεί από όλους τους τοπικούς παράγοντες και του Δήμου και της Μητρόπολης και των φορέων για να μπορέσουμε να πετύχουμε τον πραγματικό σκοπό, την ανάδειξη της Θράκης. Παράλληλα, σύμφωνα με τον κύριο Παπανικολόπουλο, δεν έχει καταστεί σαφές αν αυτό το Ινστιτούτο Θρακικών Μελετών λειτουργεί άτυπα ή με κάποια νομική μορφή. Αυτή τη στιγμή το μόνο που έχουμε είναι οι αποφάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου για αυτό το Ίδρυμα Θρακικών Μελετών. Δεν ξέρουμε αν έχει ή δεν έχει κάποια νομική μορφή ή τι σκοπεύουν να δώσουν σε αυτό κάποια νομική μορφή, νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, μη κερδοσκοπικός οργανισμός, νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου ή θα είναι μια άτυπη κίνηση.